Γεια σας, ευχαριστούμε για τον χρόνο που διαθέτετε να δείτε αυτό το σύντομο βίντεο. Στα επόμενα λεπτά θα μοιραστώ μαζί σας έναν κόσμο ταξιδιών που ίσως να μην γνωρίζατε ότι υπήρχε και θα σας συστήσω σε αυτό που ονομάζουμε την εταιρεία των υπέροχων εμπειριών. Ίσως να αναρωτιέστε τι είναι αυτό το μπλε You should be here μπανεράκι. Ίσως οι φίλοι σας να σας έστειλαν μια φωτογραφία τους με αυτό το μπάνερ, ίσως να το είδατε στο διαδίκτυο που είναι ιδιαίτερα δημοφιλές. Πολλοί ανεβάζουν τις φωτογραφίες τους με αυτό το μπάνερ στο Facebook, στο Twitter, στο Instagram, το βλέπουμε σε πασίγνωστα αξιοθέατα, σε μεγάλα αθλητικά γεγονότα, σε ελεύθερες πτώσεις, σε καταδύσεις και κυριολεκτικά όπου μπορείτε να φανταστείτε. Οπότε τι παίζει με αυτό το μπάνερ, τι βρίσκεται από πίσω. Το 2005, δύο φίλοι αναρωτιόντουσαν για το τι είναι αυτό που αποτρέπει τους ανθρώπους από το να ζουν περισσότερες εμπειρίες στη ζωή τους. Τι τους αποτρέπει από το να κάνουν και να ζήσουν όλα όσα θέλουν και να δημιουργήσουν περισσότερες μοναδικές αναμνήσεις. Και πού κατέληξαν? Χρήμα και γνώση. Βλέπετε, αν είχαμε την οικονομική δυνατότητα να δημιουργήσουμε τις εμπειρίες των ονείρων μας και γνωρίζαμε και το πώς να το κάνουμε, θα το κάναμε. All these ATV and everything is like awesome. This is my first time to see the ocean in real life ever. My daughter is having a blast. We created a lifetime of memories in just a couple of days. You should definitely be here. It was so much fun. Οπότε αυτό που αυτοί οι δύο φίλοι έκαναν ήταν να δημιουργήσουν το πιο συναρπαστικό ταξιδιωτικό όμιλο στον πλανήτη. Τον όμιλο που επιτρέπει σε όλους να μπορούν να ζήσουν περισσότερα. Ο όμιλος ονομάζεται Dream Trips και όλοι αυτοί που βλέπετε να ανεβάζουν φωτογραφίες στο διαδίκτυο με το μπλε μπανεράκι είναι μέλη του Dream Trips. Αυτό που κάνουμε είναι να δημιουργούμε μοναδικές διακοπές κάθε είδους που δεν θα μπορούσατε να σχεδιάσετε μόνοι σας. Από ιδιωτικά ρομαντικά σαλέ μέχρι ολόκληρα θέρετρα. Και όλα αυτά σε εξευτελιστικές τιμές. Συνεργαζόμαστε με κορυφαία θέρετρα, κρουαζιέρες, θεματικά πάρκα και ξενοδοχεία σε όλο τον κόσμο, καθώς και πολυκαταστήματα διανομής εισιτηρίων σε αθλητικά γεγονότα, συναυλίες και πολλά άλλα για να σχεδιάσουμε τις καλύτερες διακοπές σας. Πρέπει να γίνει κατανοητό ότι δεν μιλάμε απλά για δωμάτια ξενοδοχείων με έκπτωση. Μιλάμε για Dream Trips. Κάθε Dream Trip είναι ένα προσεγμένα σχεδιασμένο πακέτο διακοπών όπου όλος ο προγραμματισμός έχει ήδη γίνει για εσάς και έχετε VIP μεταχείριση. Σε πολλά από τα ταξίδια μας θα σας παραλάβουμε από το αεροδρόμιο και θα έχουμε ήδη κάνει check-in για εσάς στο δωμάτιό σας. Θα ετοιμάσουμε το πάρτι σας στις καθημερινές σας δραστηριότητες και θα σας παράσχουμε ένα επίπεδο ποιότητας που δεν έχετε ξαναζήσει. Dream trip like this at such affordable prices. Wow, this is really something else. Perfect weather, perfect place, perfect people. Other family play together and our families get to be playing together. Finally got a fish! It's pretty awesome. Never would have thought this all would have came from looking at something on my TV, on my couch. Vacation! And my kid is having so much fun. He doesn't have to go home. This building behind us, it's so awesome. It doesn't even seem like it really exists. Wherever she go, I'm going. And when I woke up this morning and I looked around at this beautiful resort, looked at the ocean, I realized something. My reality is actually better than my dream. Οπότε, όταν κάποιος απολαμβάνει ένα ρομαντικό δείπνο υπό το φως του πύργου του Άιφελ ή κυνηγά την περιπέτεια στους αιθέρες της Καραϊβικής ή νιώθει πιο ολοκληρωμένος, βοηθώντας να χτιστεί ένα ορφανοτροφείο στη Νότιο Αμερική, ξετυλίγει το μπλε You should be here μπανεράκι του, βγάζει μια φωτογραφία και την ανεβάζει στο διαδίκτυο. Ουσιαστικά λέει στους φίλους και στους αγαπημένους του: πρέπει να είσαι εδώ μαζί μου, πρέπει και εσύ να ζεις μια τέτοια στιγμή. Το επίσης εκπληκτικό με την ιδέα του Dream Trips είναι ότι ενώ όλες αυτές οι μοναδικές εμπειρίες θα έπρεπε να παρέχονται σε υψηλό κόστος, αντιθέτως προσφέρονται αποκλειστικά στα μέλη μας σε τιμές μόνο για μέλη. Και τα μέλη μας έχουν απόλυτη εμπιστοσύνη στον όμιλο χάρη στην Dream Price Promise ή αλλιώς υπόσχεση ονειρεμένης τιμής. Αν κλείσετε ένα ταξίδι και μέσα σε 7 μέρες τύχει να βρείτε το ίδιο ταξίδι σε χαμηλότερη τιμή, θα σας επιστρέψουν στο 100% τα χρήματά σας και θα σας στείλουν σε αυτές τις διακοπές δωρεάν. Οπότε τα Dream Trips έχουν κάνει ήδη τη μισή δουλειά, εξασφαλίζοντας πως όλοι μπορούν να ζήσουν περισσότερα, φέρνοντάς σας πιο κοντά σε όλα όσα έχετε στη λίστα σας. Αλλά δεν σταμάτησαν εκεί. Δημιούργησαν έναν τρόπο για να σας βοηθήσουν όχι μόνο να ζήσετε αυτές τις εμπειρίες, αλλά να μπορείτε να το κάνετε όλο ένα και περισσότερο τώρα. Και να πώς. Σήμερα οι περισσότεροι, όταν κλείνουμε τα ταξίδια μας, το κάνουμε συνήθως μέσω ιστοσελίδων όπως η Expedia, Travelocity, lastminute.com και άλλα. Η μηχανή αναζήτησης που εμείς χρησιμοποιούμε ονομάζεται Rovia και εκεί μπορείτε να κλείσετε οποιαδήποτε πτήση, ξενοδοχείο, ενοικιαζόμενο αυτοκίνητο, κρουαζιέρα.
Αλλά σαν μέλη των Dream Trips έχουμε ένα τεράστιο πλεονέκτημα χάρη στην αποκλειστική τεχνολογία της Rovia που ονομάζεται Rate Shrinker, δηλαδή συρρίκνωση τιμής. Αυτή λειτουργεί ως εξής. Όταν κλείσετε ένα αεροπορικό εισιτήριο ή ξενοδοχείο και η τιμή αλλάξει αφότου εσείς πληρώσετε, το Rate Shrinker την εντοπίζει για εσάς και αυτόματα σας κλειδώνει τη χαμηλότερη τιμή και σας επιστρέφει τη διαφορά που θα χάνατε στο λογαριασμό σας. Και επιπλέον ένα ποσοστό κάθε κράτησης που κάνετε πιστώνεται στο λογαριασμό σας για το επόμενό σας Dream Trip. Η μηνιαία συνδρομή του Dream Trips Life είναι μόνο $50 και η εφάπαξ χρέωση της εγγραφής σας στον όμιλο είναι $200. Και το καλύτερο όλων, πόντι ίσης αξίας με τα χρήματα που δώσατε στη συνδρομή σας επιστρέφονται σαν πόντι Dream Trips. Πόντι που μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε όποιο Dream Trip επιβράβευσης θέλετε. Και όταν μοιράζεστε την εμπειρία των ταξιδιών μας, επιβραβεύεστε. Κάθε φορά που συστήνετε ένα φίλο και εκείνος γίνεται μέλος, κερδίζετε 100 Dream Trips πόντους που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αμέσως. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε πόντους για το 90% περίπου των ταξιδιών μας. Έχουμε εκατοντάδες Dream Trips για να διαλέξετε. Μια πλευρά του προγράμματός μας για την οποία τα μέλη μας είναι ιδιαίτερα υπερήφανα είναι η καρδιά μας. Η κουλτούρα μας είναι συνώνυμη της συνεισφοράς και αυτό αντανακλάται στη συνεργασία μας με το Ίδρυμα World Ventures. Σε συνεργασία με τοπικούς μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς, το Ίδρυμα παρέχει στα μέλη των Dream Trips τη δυνατότητα να απολαύσουν απίστευτες εμπειρίες διακοπών, ενώ ταυτόχρονα συνεισφέρουν σε θετικές αλλαγές για παιδιά και τοπικές κοινότητες. Αυτοί οι τοπικοί μη κερδοσκοπικοί οργανισμοί κατανοούν απόλυτα τις πραγματικές προκλήσεις που τα παιδιά και οι κοινότητες αντιμετωπίζουν και γνωρίζουν ότι το Ίδρυμα World Ventures μαζί με τα μέλη των Dream Trips μπορούν να κάνουν τη μεγαλύτερη διαφορά. Μόνο μέσα στο 2014 το Ίδρυμα θα έχει δωρήσει πάνω από $300.000 στους τοπικούς μη κερδοσκοπικούς συνεργάτες του σε όλη την Ιφίλιο και θα έχει δημιουργήσει 40 εθελοντικές περιοδίες και 50 εκδρομές κοινωνικής προσφοράς για τα μέλη των Dream Trips. Μιλάμε συνολικά για 95 προγράμματα σε 19 χώρες και πάνω από 25.000 ώρες εθελοντικής προσφοράς. Μέσω του Ιδρύματος World Ventures, τα μέλη των Dream Trips βοηθούν να χτιστούν οικολογικά σχολεία και παιδικές χαρές στην Κεντρική και Νότιο Αμερική, παρέχουν ασφαλές και καθαρό πόσιμο νερό σε χωριά της Αφρικής, προστατεύουν και φροντίζουν παιδιά και νέους ενήλικες μέσα σε ασφαλές και σπιτικό περιβάλλον, καθώς και εκπαιδευτικά προγράμματα και προγράμματα υγείας σε Ασία, Ευρώπη και Ηνωμένες Πολιτείες. Ένα τμήμα κάθε μια συνδρομής Dream Trips που πληρώνετε βοηθά αυτά τα προγράμματα που αλλάζουν ζωές να γίνουν πραγματικότητα. Και κάθε φορά που συνεργάζεστε με το Ίδρυμα World Ventures, συνεισφέρετε με τέτοιο τρόπο που μπορεί να σας αλλάξει τη ζωή. Αυτός λοιπόν είναι ο όμιλος διακοπών των Dream Trips. Υπέροχες εμπειρίες που παρέχονται αποκλειστικά στα μέλη μας σε τιμές μόνο για μέλη και ένας τρόπος που σας βοηθά να τις χρηματοδοτήσετε. Εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι σε όλο τον κόσμο συμμετέχουν ήδη και θα χαρούμε να έχουμε και εσάς μαζί μας. Πρέπει να είστε εδώ. You should be here. Τώρα θα αφιερώσω ένα λεπτό για να σας μιλήσω για την ευκαιρία να κερδίσετε επιπλέον χρήματα. Για να πληρώσετε κάποια Dream Trips ή για να αποπληρώσετε κάποιους λογαριασμούς. Κοιτάξτε, αν κάτι τέτοιο δεν σας ενδιαφέρει, μην ανησυχείτε καθόλου. Εγγραφείτε στον όμιλο, αποκτήστε το Play You Should Be Here μπανεράκι σας και ξεκινήστε να ζείτε περισσότερα. Αλλά για $11 το μήνα και με την εφάπαξ επένδυση των $100 μπορείτε να γίνετε αντιπρόσωπος της World Ventures και να έχετε τα αποκλειστικά δικαιώματα να προωθήσετε τον όμιλο. Τα προνόμια είναι πολλά, δείτε τα πιο βασικά. Όταν συστήσετε 3 πελάτες σε οποιασδήποτε 4 εβδομάδες, κερδίζετε $100. Με έναν επιπλέον πελάτη, δηλαδή συνολικά με 4 ενεργούς σε οποιαδήποτε περίοδο, οι συνδρομές σας ως μέλος αλλά και ως αντιπρόσωπος διαγράφονται για όσο διάστημα αυτοί οι πελάτες παραμένουν ενεργοί. Όταν συστήσετε 2 ακόμη πελάτες στις πρώτες σας 4 εβδομάδες, δηλαδή συνολικά γίνουν 6, σας πληρώνουμε επιπλέον $350 σε μπόνους και έτσι είστε σε κέρδος. Αν μέσα σε έναν ημερολογιακό μήνα εγγραφούν 12 μέλη μέσω του δικτύου σας, προκρίνεστε για τον bonus Wings and Wheels που πληρώνει $300 στο πρώτο επίπεδο. Δεν είναι απαραίτητο να εγγράψετε εσείς και τους 12. Αν συστήσετε 6 και εκείνοι συστήσουν από έναν, τότε είναι σύνολο 12 και έτσι προκρίνεστε για τον bonus. Με 20 ή παραπάνω πελάτες, προκρίνεστε για το δεύτερο επίπεδο, κερδίζοντας τουλάχιστον $400 και έως $900 για κάθε μήνα που πιάνετε το στόχο. Όποιος ή όποια κι αν είστε, $300 με $900 σίγουρα μπορούν να προσθέσουν περισσότερη χαρά, ελευθερία και ολοκλήρωση. Για παράδειγμα, αν προκρίνεστε κάθε μήνα, μπορείτε να αναβαθμίσετε τον bonus και να μπείτε στο στόλο των ασημεί BMW της World Ventures. Έχετε τη δυνατότητα να κερδίσετε ένα ποσοστό από τις συνδρομές που πληρώνουν οι πελάτες του δικτύου σας και αφού όλο αυτό είναι μια παγκόσμια ιδέα, έχει την προοπτική να επεκταθεί σε όλο τον κόσμο και να δημιουργήσει ένα πολύ σημαντικό εισόδημα. This is a movement going all around the world, together united. We're having fun, we love each other, we're growing and we're changing life. 19 years old. I was a broke college student, and I went to a training. I met some of these guys, and I saw their lifestyle, and I said, I don't care what I got to do or how long it's going to take. I'm going to get that. This is the platform that I identified that this is going to change not just my life, but it's going to change millions of lives.
phone call and a sign, little blue sign, would lead me to a life like this. I didn't know if it'd work, but I said I'm all in. You got to do what others won't. And when you do what others won't, you can have what others can't. I don't just want to take one vacation to Italy together. I want to take a lifetime of vacations with you together. All right, are you tired of watching us on vacation? Look, there's room for more. Just do the thing and come with us. Έτσι λοιπόν λειτουργεί ο πιο συναρπαστικός ταξιδιωτικός όμιλος στον κόσμο και ένας τρόπος να αποκτήσετε εξτρά εισόδημα. Να βοηθήσετε τα παιδιά και να ζήσετε περισσότερα στη ζωή σας. Ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Εύχομαι να δω και τη δική σας You Should Be Here φωτογραφία σύντομα.